Και θα πρέπει να οδηγηθούμε στη διαδικασία της ψηφοφορίας, γιατί κάπου ο χρόνος ήδη έχει ξεφύγει. Θα φύγουμε πάνω από τις 8.30 ώρα. Οι υπόλοιποι ομιλητές θα πάμε για αύριο. Λοιπόν, συνάδελφοι, για μία ακόμη χρονιά θα πάμε να ψηφίσουμε μετά τον απολογισμό ή θα καταψηφίσουμε, αλλά για τα προβλήματα που μας απασχολούν είτε ως χώρος είτε ως χώρα δεν θα ασχοληθούμε καθόλου. Η μία παράταξη θα βρίζει την άλλη, ο ένας θα βρίζει τον άλλον, αλλά με αυτά δεν θα ασχοληθούμε. Και γι' αυτό η διοίκηση του ΟΤΕ, η οποιαδήποτε διοίκηση, πάντοτε θα θέλει αυτό. Εμείς να βρίζει ο ένας τον άλλον. Όσοι έχουν ηθική μπορεί να προχωρήσουν. Άκουσα σήμερα όποιοι θα πάνε σε αυτόν τον δικηγόρο. Πως όλοι με νοιάζει σε ποιον δικηγόρο θα πάνε. Όμως, σε αυτή την αίθουσα, πριν από 10 μήνες, ομόφωνα όλες οι παρατάξεις πήραν μια απόφαση. Δικαστική διεκδίκηση των κλιμακίων. Και συνδικαλιστική και πολιτική, ό,τι θέλετε πέστε. Στο τελευταίο Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας καταλήξαμε. Πάρτε τα πρακτικά, βγάλτε τα πρακτικά στον αέρα, για να δείτε την ηθική που έχουν κάτω. Πάντως, το να βγάζει μια παράταξη ανακοίνωση και να λέει τι κάνει η Ομοσπονδία 5 χρόνια με τα κλιμάκια. Λάθος η Ομοσπονδία. Δεύτερη ανακοίνωση. Τα κλιμάκια είναι χαμένη υπόθεση. Ούτε η διοίκηση δεν τολμάει να το πει. Και αφού είναι χαμένη υπόθεση, μετά πάμε και βρίσκουμε για αξιοπρεπείς δικηγόρους. Δικηγόρους που έχουν όλα τα προηγούμενα χρόνια έχουν φάει το καταπέτασμα μέσα από τον ΟΤΕ. Με διασυνδέσεις με τις νομικές υπηρεσίες ή με τη διεύθυνση προσωπικού. Αλλά τελικά, εμείς τι θέλουμε. Να τα διεκδικήσουμε ή όχι. Κακή η διοίκηση. Κακώς δεν μπορέσαμε. Αλλά τώρα κάνουμε μια κίνηση. Μην ξαποτάρουμε ήδη. Είναι σαν τη συλλογική σύμβαση. Με 16 πέρασε η προηγούμενη. Δεν είναι κατάρτια για όλους μας. Οι υπόλοιποι είναι 19. Αν είχαν την ηθική να πούν το όχι, δεν θα περνούν. Και θα πηγαίνουν αυτοί να διαπραγματευτούν μια καλύτερη σύμβαση. Δεν έχουν όμως την ηθική. Γιατί όταν κάποιος 34 χρόνια βρίζει τις παρατάξεις, βρίζει τους εργαζόμενους και οι εργαζόμενοι δεν το ψηφίζουν, αυτός τι είναι. Είναι αγωνιστής. Γιατί 34 χρόνια το να μην σε ψηφίζουν οι εργαζόμενοι, είτε βλάκας είσαι, είτε ηλίθιο. Ας διαλέξουν όποιο θέλουν να τα βρει. Μπορεί και τα δύο. Αλλά οι συνάδελφοι επιλέγουν αυτούς που διαχρονικά παίρνουν θέση. Λέω χαρακτηριστικά, οι νεότεροι δεν το θυμούν. Το 1996, από το καταστατικό του Ταμείου Αρρωγής, έλεγε ότι μετά τα 30 χρόνια οι χορηγίες από 12 γίνονται 14. Ήρθε η Ομοσπονδία το 96 που ήταν η μπάσκετ. Είχε 19 στους 35. Και δεν άφησε αυτό να γίνει, να πάρουμε τις 14 χορηγίες. Τροποποιώντας το καταστατικό, εις βάρος των συναδέλφων. Και ήρθε η ΔΑΚΕ που ήταν δεύτερη δύναμη, που δεν είχε ανάγκη τους ψήφους της ΔΑΚΕ. Και στήριξε αυτή την απόφαση. Γιατί έτσι πρέπει να λειτουργούμε. Οτιδήποτε θεωρούμε σωστό, να το στηρίζουμε. Και όχι να πριονίζουμε από κάτω την καρέκλα μεταξύ μας σε πολλά ζητήματα. Ένα σωματείο, δεν τρεπόμαστε μεταξύ μας. Δεν τρεπόμαστε. Ποιος είναι αυτός που το εμποδίζει το ένα σωματείο. Όλοι θα πούνε όλες οι άλλες παρατάξεις εκτός από τη δικιά τους. Ομόφωνα πήραμε πριν από 10 μήνες απόφαση για αναδιοργάνωση του κινήματος. Είδατε σε 40 μέρες στην Ομοσπονδία ποιο ήταν το αποτέλεσμα. Αυτοί που ψήφισαν εδώ ομόφωνα, στην Ομοσπονδία σε 40 μέρες να λένε εμείς θέλουμε 2 σωματεία. Οι άλλοι να λένε αφού δεν πάμε σε ένα, εμείς παραμένουμε ως έχουμε. Αυτοί είμαστε. Και γι' αυτό είμαστε εδώ πέρα. Αν μεταξύ μας δεν καταφέρουμε να συμφωνήσουμε 1, 2, 3, 5 πράγματα, συλλογική σύμβαση,
Δεν θα πω ότι ήταν οι καλύτεροι, είναι οι καλύτεροι αυτοί που θα πάμε να διεκδικήσουμε ή να απαιτήσουμε, αλλά πρέπει να πάμε όλοι μαζί. Και όταν θα έρθει, το ξαναλέω, το είπα και το πρωί, η ώρα αυτό πετύχαμε, να έρθουν οι άλλοι απέναντι και να πούνε κακώς, εμείς θα πούμε όχι. Εκείνη την ώρα δεν υπάρχει να βάλεις δικιά σου πρόταση. Είτε λες ναι, είτε λες όχι. Διαφορετικά, κοροϊδεύεις πρώτα τον εαυτό σου και όχι τους εργαζόμενους. Για τους εργαζόμενους εμπέσεις. Ακούσαμε ότι το vectoring θα το κάνουν οι εργολάβοι. Εμείς θα το υπηρετήσουμε. Στους ανταγωνιστές, ποιοι θα το κάνουν? Εκεί τα σωματεία, τα Χιντάκη και η Φάσκε. Ποιος θα το κάνει εκεί το vectoring? Θα ήθελα να ολοκληρώνεις. Οι εργολάβοι θα το κάνουν. Και εκεί που έχουν το σωματείο οι αριστερές δυνάμεις, να μην πω τίποτα χειρότερο, μπορούν να μας φέρουν μια συλλογική σύμβαση που έχουμε τύχει καλύτερη, για να την ακολουθήσουμε κι εμείς. Καθημερινά ψηφίσματα συμπαράστασης για απολύσεις έρχονται από αυτά τα σωματεία. Που δεν τα έχει πάσει και η Δάκη. Θανάση, μπορείς να λαϊκίζεις. Το έχω πει πολλές φορές. Ο Μπιρμπιλής, ο Κούτρας, ο Παναγόπουλος και όλοι οι προηγούμενοι πρόεδροι, και αυτό εδώ που κάθεσαι και χλεβάζεις, κάτι πέτυχαν. Εσύ 34 χρόνια με τη λάσπη, παίζοντας στο λαγκό, αυτό δηλαδή που θέλει κάθε διοίκηση, να έχεις κάποιον που να κατηγορεί. Δεν πειράζει, λέω τι θέλει ο Βουλής, Θανάση. Εγώ προχωράω στους συναδέλφους, τους κοιτάω τα μάτια και οι συνάδελφοι με τιμούν με την ψήφο τους σε πολύ μεγαλύτερα ποσοστά και θα με τιμούν όσο θα έχουν διάθεση να ασχοληθώ. Όμως συνάδελφοι, το να ακούω από συναδέλφους ότι τα λεφτά λέει που έχει κέρδη ο ΔΕ, τα κάνει επενδύσεις. Δεν πρέπει κάποια από τα χρήματα να πάνε σε επενδύσεις? Υπάρχει στις τηλεπικοινωνίες παγκόσμια, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, δεν αλλάζει η τεχνολογία κάθε 15 χρόνια. Αλλάζει το αργότερο κάθε 2 χρόνια με πολύ μεγάλη ταχύτητα. Να μην πάνε σε επένδυση. Ακούσατε από το βήμα. Πρέπει να πάρουμε αυτό, να πάρουμε εκείνο, να πάρουμε και το άλλο. Εγώ θα έλεγα να πάρουμε όλα αυτά που λέει ο καθένας και να πει ότι αυτό που προτείνω στοιχίζει και τόσο. Στοιχίζει και τόσο. Να πάμε όλοι μαζί να το διεκδικήσουμε. Αλλά τελικά σε αυτή τη χώρα έχουμε μάθει μόνο να προτείνουμε, να λέμε, γιατί δεν μας κοστίζει και τίποτα. Συνάδελφοι, να ολοκληρώνεις, σε παρακαλώ. Συνάδελφοι, η Ομοσπονδία, αυτοί που είχαν την ευθύνη τα προηγούμενα χρόνια και έλεγαν ναι στις συλλογικές συμβάσεις, και τώρα θα πάμε να διεκδικήσουμε, να απαιτήσουμε. Κι αν πετύχουμε, ό,τι πετύχουμε, πεντακάθαρα θα έρθει στο Συμβούλιο. Αυτοί που από το όχι πάντοτε, το μόνο που θα μπορέσουν να κάνουν να πάνε είτε στην αποχή, είτε στο λευκό, είτε να λένε ότι εγώ θα καταθέσω τώρα μια άλλη πρόταση. Για δεν έχουν τα κότσια να πάνε στο όχι στην τεταγμένα, για να μην περάσει οτιδήποτε. Εμείς ακόμη μια φορά, όπως χρόνια έχουμε μάθει, θα παίρνουμε την ευθύνη, θα απολογούμαστε μόνο στον κόσμο, χωρίς να κατηγορούμε κανέναν άλλον. Σας ευχαριστώ για μια φορά.